Παρεύθερος να μου δώσεις τη χαριστική βολή, αφού δεν μπορείς να νιώσεις τη δική μου την ψυχή. Παρεύθερος να μου δώσεις τη χαριστική βολή. Τώρα που δουλεύει είναι καλύτερα. 16% είμαι, τι είναι. Εδώ είναι η σκάλα που λέμε, τα βράχια. Και έχετε και Γιάννη, όχι Γιάννη, είναι ο Γιάννης εδώ. Προσπέρασε στην Εθνική Οδό Αργυροβικά 2. Δεν γίνονται αυτά άλλο. Ότι στην πορεία των πατρών. Και αυτό είναι το χωριό μας.